Γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς μπορείτε να φτιάξετε εύκολα σάλτσα με λαχανικά και τη συνοδεύουμε με πένες, δηλαδή είναι πένες με λαχανικά. Πάμε να το αρχίσουμε. Τη σάλτσα των λαχανικών για τις πένες. Πιπεριά μέσα, δεν θέλει πολύ, λίγη, αυτή είναι καυτερή, αν δεν θέλετε μη βάλετε. Θα βάλουμε μέσα 3 σελίτσες μόνο τη σάρκα, όχι τα κουκουτσάκια. Στη συνέχεια θα βάλουμε ντομάτες ή ντοματίνια σε κυβάκια, 2 ντομάτες θέλει περίπου. Μιλάμε για 2 μερίδες κορίτσα, ή θα βάλετε γύρω στα 10 με 12 μικρά ντοματίνια, ό,τι σας αρέσει ή ό,τι έχετε στο ψυγείο σας. Θα βάλουμε μέσα ένα μικρό κρεμμύδι, εγώ δεν είχα μικρό και βάλα λίγο μεγάλο, αλλά το ψιλόκοψα και βάλα το μισό, θα τα ανακατέψουμε όλα τα υλικά. Μέσα θα βάλουμε ψιλοκομμένο κόλιανδρο και ψιλοκομμένο μαϊντανό. Λοιπόν, έχω ψιλοκόψει το κόλιανδρο και τον έχω βάλει μέσα, πάω να ψιλοκόψω το μαϊντανό, να τον βάλουμε και αυτό είναι μέσα. Ψιλόκοψα το μαϊντανό και τον έβαλα μέσα, θα βάλουμε λίγο αλατάκι και φυσικά πιπεράκι, νερό δεν θα βάλετε γιατί θα βγάλουν οι ντομάτες, και φυσικά λίγο λαδάκι. Ωραία, θα τα ανακατέψετε πάρα πολύ καλά να πάνε παντού τα υλικά σας και θα βάλετε το πυρεξάκι, γιατί εγώ το βάλα στο πυρέξ, εσείς μπορείτε να το βάλετε σε ταψάκι όπου θέλετε, μέσα στο φούρνο, εφόσον τον έχετε προθερμάνει στους 180 βαθμούς, για 10 λεπτά πρέπει να είναι ο φούρνος μας προθερμασμένος, θα το βάλετε μέσα και θέλει περίπου στα 20 λεπτά για να γίνει η σάλτσα. Συγχρόνως εγώ τώρα θα πάω να φτιάξω τις πένες με βάση τις οδηγίες που έχει πάνω το κάθε σακουλάκι. Το έβγαλα από το φούρνο και με ένα πυρουνάκι θα φορτοποιήσουμε τις ντομάτες μας. Δεν τις θέλουμε να είναι λιώμα, να κρατάνε στη σάλτσα, και σε λίγο θα βάλουμε και τα μακαρόνια για να τα ανακατέψουμε. Λοιπόν, είναι έτοιμη η σάλτσα μου και πάω να ρίξω τις πένες μου μέσα στο ταψί και θα αρχίσω σιγά σιγά να τις ανακατεύω εδώ μέσα στο πυρέξ μου. Πάω εγώ να τις ανακατέψω, να το δείτε. Λοιπόν, βλέπετε τις ανακάτεψα, πάω τώρα να σερβίρω. Λοιπόν, το σέρβιρα και από πάνω θα πάω να ρίξω εγώ λίγη τριμμένη μιτζήθρα. Θέλετε εσείς μπορείτε να βάλετε κεφαλοτήρι ή ό,τι άλλο τύρι θέλετε. Αυτές είναι οι πένες με λαχανικά. Ελπίζω να σας άρεσε. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.